Και εμείς τα παιδιά είχαμε ξυπνήσει και όλα τα είδαμε. Εγώ τους είπα. Τους είπα ανεβείτε. Ανεβείτε και εγώ θα μείνω εδώ να βαστάω τσίλιες. Και να τον έβλεπα τώρα μπροστά μου δεν θα το θυμόμουν. Όταν ανακρίνεις τους βλέπεις, αλλά δεν τους βλέπεις. Γαμό του. Ένα τσόλι μου χάλασε τη βραδιά. Με σκούντισε καθώς έπινα πέρπο. Όχι. Και η δικιά μου λείπει. Αφένια μου. Να είναι ζωντανή. Δεν θέλω φαΐ ρε μάνα. Λεφτά θέλω. Δεν είχα ύπνο το βράδυ. Έχω τρελαθεί στη δίαιτα. Το στομάχι μου με έσπροχνε να ανοίξω το ψυγείο και να φάω παγωτό. Αν μπορούσα να γυρίσω το χρόνο πίσω, αυτά θα βάζα σήμα στη σημαία της Επανάστασης. Αυτά τα δύο κόκκινα αστέρια ρόγες που έχετε στα βυζάκια σας, μικρή μου. Του εστέλε ρώσε. Υπηρέτης του συστήματος είμαι. Του δημόσιου συμφέροντος. Και το σύστημα έχει ανάγκη από στατιστική. Από πληροφορίες. Να κλείσει ο φάκελος. Και στην τσέπη του Μανώλη βρέθηκε ένα πάκο λεφτά και ένα διαβατήριο αχρησιμοποιητό, χωρίς φωτογραφία και όνομα. Άχρηστοι ακόμα και σαν ανάμνηση είμαστε. Ποιος ενδιαφέρεται πια για μας? Για όσα κάναμε, για όσα ονειρευτήκαμε και δεν μπορέσαμε να κάνουμε. Θέλω να ντύνομαι όπως λαχταράει η ψυχή μου. Και όχι όπως θέλουν αυτοί που λένε ότι θέλουν να σώσουν την ψυχή μου. Απαράδεκτο αυτό που κάνατε. Ένα τζαμί στον τρίτο θα το κάνω θέμα στη συνέλευση των ιδιοκτητών. Πούστης. Το λένε και είναι σαν να εξορκίζουν τους φόβους τους μπροστά στον καθρέφτη τους. Να μην κολλήσουν πουστριλίκι. Θέλω να γράψω για αυτούς, όταν γυρίσω στην πατρίδα μου. Έχω φίλους που θα ήθελα να μάθω, κορίτσια και αγόρια. Δεν είναι περιχαρακωμένη η σκέψη όλων μας εκεί. Θέλω ένα σπίτι με κήπο δίπλα στη θάλασσα. Ιδιοτελές, το ξέρω. Αλλά γιατί όχι? Και αν υπάρχει λάσπη σε κάποια υπόθεση, υπάρχουν και υφιστάμενοι. Σε αυτούς να τη ρίξει τη λάσπη. Όχι στον πρώτο τον πρώτο. Έτσι κρατιούνται τα συστήματα. Με καθαρό τον πρώτο. Παρατηρήσατε κάτι? Δεν έρχονται πλέον χελιδόνια την άνοιξη. Και αυξάνονται με ηλικιώδη ρυθμό τα περιστέρια και τα αδέσποτα σκυλιά. Ο άνθρωπος, όλοι μας, είμαστε κλεισμένοι μέσα σε μια σπηλιά, δεμένοι με τέτοιο τρόπο ώστε να μπορούμε να δούμε τον ένα μόνο τοίχο της. Πίσω μας, έξω από τη σπηλιά καίει μια φωτιά που φωτίζει το εσωτερικό της. Ανάμεσα στη σπηλιά και τη φωτιά περνάει η πραγματικότητα. Και εμείς καθυλωμένοι όπως είμαστε, μπορούμε να δούμε μονάχα τη σκιά της. Αυτή τη σκιά τη θεωρούμε ως τη μοναδική αλήθεια, γιατί μονάχα αυτή μπορούμε να δούμε. Αν όμως μπορούσαμε να σπάσουμε τα δεσμά μας και βγαίναμε έξω από τη σπηλιά, έξω από το χώρο και το χρόνο, για φαντάσου το αυτό.